Ωραία, πάμε να στρίψουμε δεξιά, άναψε το φλας πάνω, έτσι, άσε το γκάζι, πάτα συμπλέχτη τέρμα, μη βιάζεσαι, λίγο φρένο, έτσι, άσε το φρένο και βάλε την πρώτη, έτσι, εκεί, κοίτα και από εκεί μην έρθει κανένας, ωραία, και άσε λίγο συμπλέχτη, πολύ λίγο, έτσι, έτσι, αυτό, στρίψ' το, μην τον αφήνεις άλλο, στρίψ' το κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, έτσι, εκεί, και ίσχυονε τώρα. Έτσι, μπράβο, σιγά σιγά εδώ και πάμε να σταματήσουμε δίπλα στο φορτηγάκι εδώ το αγροτικό, να κάνουμε ένα παρκάρισμα, λίγο πιο εδώ, λίγο, έτσι, αυτό το λίγο, μπράβο, ωραία, και σιγά σιγά, άναψε το φλας στο δεξί να ενημερώσουμε όλο τον κόσμο, ωραία, έτσι εκεί, μην κολλάς, λίγο πιο εκεί, μην κολλάς, πιο εκεί λίγο, πάτα συμπλέκτα, έτσι, μπράβο Νίνα, έτσι, ωραία, πιο μπροστά, λίγο ακόμα, πιο μπροστά να φτάσουμε λίγο δίπλα, έτσι, λίγο ακόμα, ωραία, έτσι, stop. Εντάξει, πάντα συμπλέκτη τέρμα. Εκεί, μπράβο. Ωραία, stop. Ωραία, βάλε την όπισθεν τώρα. Βάζω δεξί. Έτσι, ωραία, μπράβο. Στρίψε μία στροφή το τιμόνι. Όχι από εκεί, από τη μεριά εδώ. Δεξί παρκάρισμα, δεξί φλας. Ναι. Σιγά σιγά, μην βιάζεις. Έτσι, ωραία, μπράβο. Ωραία, και τώρα, κοίτα, είναι κανένας πίσω. Όχι. Ωραία, και πάμε σιγά σιγά πίσω. Εντάξει, μέχρι να δούμε το χερούλι της πόρτας του οδηγού. Εντάξει, το φρένο άσε, έτσι, ωραία, και σιγά σιγά, έτσι, ωραία, πάτα συμπλέκη, να μην παίρνει φόρα, έτσι, ωραία, έλα λίγο ακόμα, διόρθωνε το τιμόνι μισή στροφή, μία στροφή είπαμε, εκεί, έτσι, ωραία, ναι, σιγά σιγά, να μην πηγαίνει απότομα, σιγά σιγά, έτσι, λίγο ακόμα, εδώ, έτσι, μπράβο, ωραία, stop, εκεί, πάμε, όλο το τιμόνι αριστερά τώρα, όλο, τέρμα, έτσι, μπράβο, ωραία, εκεί, έτσι, ωραία, και άλλα λίγο πίσω πάλι, με φλας δεξί, πάνω του φλας, ωραία, κοιτάμε εκεί πίσω μην έρθει κανένα, το φρένο αφήνουμε, έτσι, και σιγά σιγά μην βιάζεις, έτσι, ωραία, πάτα συμπλέκτη, έτσι, μπράβο, ωραία, εκεί, έλα λίγο ακόμα, έτσι, λίγο ακόμα, σιγά σιγά θα σε βοηθήσω κι εγώ, έτσι, μπράβο, λίγο ακόμα Νίνα, εδώ, stop, εδώ, έτσι, ωραία, ισιώνουμε τις ρόδες, έτσι, ωραία, εκεί, άλλη μία στροφή νομίζω, ωραία, βγάλε την όπισθεν τώρα και βάλε την πρώτη, έτσι, ωραία, εκεί, μπράβο, και πάμε λίγο μπροστά, άστο φρένο, έτσι, και άσε λίγο του συμπλέκτη, έτσι, εκεί, πάτα συμπλέκτη τέρμα και φρενάκι, αυτό, εντάξει, εκεί, μπράβο, πολύ ωραία, το φτιάξουμε τώρα και αυτό. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε τώρα, βάλε την όπισθεν πάλι, κενό πρώτα και τώρα μετά κουμπάκι, έτσι, εκεί, μπράβο, ωραία, και πάμε σιγά σιγά, άστο φρένο πρώτα και άσε λίγο του συμπλέκτη, να κάνουμε πίσω, κοίτα εκεί πίσω λίγο μην είναι κανένα, σιγά σιγά, λίγο ακόμα, πάτα συμπλέκτη, έτσι, και φρένο, αλλά να κοιτάμε και λίγο πίσω από εδώ, Νίνα, από εδώ, όταν κάνουμε πίσω κοιτάμε και από εδώ πίσω, από εδώ από τη μέση θέλουν οι εξεταστές να κοιτάμε, ωραία, λοιπόν, φτιάξτε με τα δύο τα χέρια, πιάστε με τα δύο τα χέρια, φτιάξτε με την ησυχία σου, εκεί που βλέπεις καλύτερα, ωραία, βγάλε την όπισθεν, βάλε την πρώτη, έτσι, μπράβο, εκεί, μπράβο, στρίψε όλο το τιμόνι αριστερά, τέρμα, έτσι, ωραία, φλας αριστερό και έλεγχο, ωραία, έλεγξε, και πάμε σιγά σιγά, έτσι, μπράβο, ωραία, αυτό, έτσι, μπράβο, ωραία, και διόρθωνε, μπράβο, έτσι, άσε λίγο συμπλέκτη, μην το γυρνάς άλλο, άσε λίγο συμπλέκτη, να ξεκινήσουμε εκεί, μην το στρίψεις άλλο, σιγά σιγά, έτσι, ωραία, και στρίψτε τώρα δεξιά, έτσι, μπράβο, εκεί, και άλλο δεξιά, εκεί, ίσχυονε, έτσι, μπράβο, ωραία, και πάμε έτσι σιγά σιγά, έτσι, ωραία, και πάμε να στρίψουμε δεξιά, άναψε το φλας πάνω, έτσι, ωραία, μπράβο, εκεί, μπράβο, έτσι, αυτό. Μην του κοιτάς αυτόν απέναντι, άστον, έχουμε εμείς προτεραιότητα, εδώ λίγο δεξιά, έτσι, εκεί. Ωραία, πάτα συμπλέκτη τέρμα μόνο και στρίψε, εδώ, άκου, έτσι, ωραία, εκεί, φτάνει τόσο, έτσι, μπράβο, εκεί, λίγο ακόμα δεξιά, έτσι, μπράβο, εδώ, πιο δεξιά λίγο, έτσι, ωραία, και άσε λίγο το συμπλέκτη, έτσι, ωραία, μπράβο, και πάμε, γκαζάκι, δώσε λίγο φόρα, μπράβο, αυτό, και τώρα, πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη, έτσι, εκεί, άσε το συμπλέκτη, έτσι, ωραία, μπράβο, αυτό, έτσι, εδώ, μπράβο, και θα πάμε να κάνουμε το stop εκεί μπροστά και μετά να στρίψουμε και δεξιά, άναψε το φλας πάνω, μπράβο, ωραία, και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα και φρενάκι να κάνουμε το stop, Νίνα, έτσι, πιο μπροστά,
και άλλο πιο μπροστά. Εδώ κάπου. Ωραία. Βάλε την πρώτη ταχύτητα. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά εδώ δεξιά. Άσε το φρένο και άσε λίγο συμπλέκτη με προσοχή. Και αν έρχεται κάποιος, να σταματήσουμε. Έτσι, εκεί κράτα συμπλέκτη. Στρίψτε το κι άλλο. Ωραία, μπράβο. Πάμε, έτσι, εκεί, μπράβο. Έτσι. Αυτό. Και πάμε σιγά σιγά εδώ. Έτσι, ωραία. Πάτα λίγο γκάζι. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη. Εκεί, μπράβο. Άσε συμπλέκτη λίγο και κάνει λίγο αριστερά. Έτσι, μπράβο. Κάνει λίγο αριστερά, Νίνα. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Αριστερά λίγο, Νίνα. Έτσι, ωραία. Και τώρα να κάνουμε το stop εδώ. Πάτα συμπλέκτη τέρμα και άλλο πιο δεξιά πάλι. Μετά τα εμπόδια ερχόμαστε πάλι στην άκρη. Έτσι, και ισιώνουμε λίγο πάλι. Έτσι, εκεί. Θα πάμε να στρίψουμε δεξιά. Άναψε το flash. Βάλε την πρώτη ταχύτητα. Έτσι, εκεί. Άσε το φρένο και άσε λίγο του συμπλέκτη. Έτσι. Εκεί, κράτα συμπλέκτη. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και στρίψτε το. Έτσι, ωραία. Και πρέπει καθ' όλη τη διάρκεια του ελιγμού κανονικά να κρατάς εδώ δεξιά. Ίσιονε πάλι αριστερά το τιμόνι. Έτσι, ωραία, άσε συμπλέκτη. Ωραία, και πάμε. Γκαζάκι, δώσε λίγο φόρα. Ίσια το τιμόνι λίγο. Έτσι, εκεί. Και τώρα πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, εκεί. Άσου το συμπλέκτη. Ωραία, αυτό. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και ανοιχτά τη στροφή. Έτσι, βάλε και την πρώτη, κράτα το φρένο. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Και πάμε, στρίψτε. Έτσι, μπράβο, εκεί. Και άσε λίγο συμπλέκτη. Έτσι, στρίψτε το κι άλλο. Έτσι, μπράβο, εκεί, φτάνει. Έτσι, μπράβο. Πάμε εκεί ευθεία, ίσχυνα. Έτσι, μπράβο, αυτό. Πάμε έτσι σιγά σιγά, έτσι, ωραία, εδώ, πάμε. Έτσι, ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, εκεί. Άσε το συμπλέκτη. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και θα πάμε εδώ γύρω αριστερά το κτίριο, να βρούμε να κάνουμε και ένα παρκαρισματάκι αριστερό. Άναψε το φλάσ το αριστερό. Εκεί, μπράβο. Πάταση, άναψε το φλάσ κουμποσά του. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Βάλε και την πρώτη, έτσι, σιγά σιγά, ωραία. Και πάμε, έτσι, στρίψου τώρα λίγο, έτσι, πάμε, λίγο ακόμα. Εκεί, φτάνει. Έτσι, ωραία, σιγά σιγά. Ωραία, έτσι, ίσιονε σιγά σιγά, μη βιάζεσαι, μη βιάζεσαι, να βλέπεις που πάει το αυτοκίνητο, μην πατάς γκάζι. Και πάμε να κάνουμε λίγο και το αριστερό. Το είχαμε ξανακάνει, δεν θυμάμαι, το αριστερό παρκάρισμα. Άναψη φλάς αριστερό. Κανονικά απαγορεύεται γιατί πάμε αντίθετο ρεύμα, αλλά τώρα για χάρη του μαθήματος και εδώ στον δρόμο που δεν έχει πολλή κίνηση, να σταματήσουμε δίπλα σε αυτόν. Πάτα συμπλέκτη τέρμα και φρενάκι σιγά σιγά. Εδώ, έτσι, φτάνει, stop εδώ. Ωραία, τώρα μία στροφή αριστερά το τιμόνι. Ναι, αριστερά, έτσι. Εκεί, ωραία, βάλε την όπιστα. Έτσι, ωραία. Και τώρα θα πάμε, έχουμε σημάδι το χερούλι το δικό σου τώρα, από εκεί. Εντάξει, η άκρα από το χερούλι. Ωραία, και πάμε σιγά σιγά προς τα πίσω. Έτσι, σιγά σιγά, μην βιάζεσαι καθόλου. Έτσι, ωραία, μπράβο. Αυτό. Και τα πίσω σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Σιγά σιγά, μπράβο. Έτσι. Πάντα συμπλέκτη, να μην περιφόρα. Ξανά έλα λίγο ακόμα πίσω. Σιγά σιγά, μην βιάζεσαι καθόλου. Έτσι, ωραία. Λίγο ακόμα. Εδώ, έτσι, ωραία. Stop. Σταματάμε λοιπόν εδώ και στρέφουμε όλο το τιμόνι προς τα μένα τώρα. Έτσι, πάμε. Κι άλλο. Έτσι. Όλο. Εκεί. Μπράβο. Αριστερό φλάς πάλι. Ωραία. Κοίτα και από εδώ μην έρθει κανένας. Έτσι. Ας το φρένο. Έτσι. Και σιγά σιγά. Έτσι. Ωραία. Μπράβο. Λίγο ακόμα. Έτσι. Σιγά σιγά. Έλα λίγο ακόμα. Έτσι. Μπράβο. Πολύ ωραία. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Εδώ. Stop. Συμπλέκει και φρενάκι. Ισιώνουμε τις ρόδες. Μισή και άλλη μία ολόκληρη. Εκεί, μπράβο, ωραία. Βγάλε την όπιστη να βάλουμε την πρώτη. Κράτα το συμπλέκει πατημένο, έτσι, ωραία. Εκεί. Και πάμε λίγο μπροστά, ας το φρένο και σιγά σιγά. Έτσι. Εδώ, stop.